Αν ψάχνεις μια απλή, φυσική λύση για να διατηρείς τη λεκάνη σου καθαρή και χωρίς άλατα, τότε δεν χρειάζεται να πας μακριά. Μπες στην κουζίνα σου. Εκεί σε περιμένει ένας σύμμαχος που ίσως δεν είχες φανταστεί ποτέ. Είστε στο πολυθεματικό κανάλι Mea Culpa και πριν συνεχίσουμε θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει, να μας δώσετε ένα like, να κοινοποιήσετε το βίντεο και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε άμεσα για τα καινούργια βίντεο. Χοντρό αλάτι, το φυσικό όπλο κατά των αλάτων. Το νερό του δικτύου περιέχει σχεδόν πάντα κρυμμένο ασβέστιο, το γνωστό μας πουρί. Αυτό με τον καιρό συσσωρεύεται στη λεκάνη και τις σωληνώσεις, δημιουργώντας μια σκληρή, άσπρη κρούστα. Αποτέλεσμα, η πίεση της καζανάρας μειώνεται, οι οσμές αυξάνονται και μπορεί να φτάσουμε και σε φραξίματα. Και τι κάνει το χοντρό αλάτι? Εδώ είναι η μαγεία. Η κρυσταλλική του δομή του επιτρέπει να τρώει απαλά τα άλατα, χωρίς καμία φθορά, στην πορσελάνη ή τις σωληνώσεις. Και όταν συνδυάζεται με λευκό ξύδι, το αποτέλεσμα απογειώνεται. Το ξύδι μαλακώνει τις εναποθέσεις και το αλάτι τις απομακρύνει. Μαζί καθαρίζουν σε βάθος και περιορίζουν την επανασυσσόρευση. Γιατί το βράδυ, αν ρίξεις το μείγμα πριν κοιμηθείς, του δίνεις αρκετές ώρες ηρεμίας για να δράσει χωρίς να ξεπληθεί από το καζανάκι. Το πρωί, ένα απλό τράβηγμα και η λεκάνη λάμπει. Ένα φυσικό απολυμαντικό ενάντια στα βακτήρια. Ξέρεις καλά πως οι τουαλέτες είναι το θερμοκήπιο κάθε είδους μικροβίων. Βακτήρια και μικρόβια εγκαθίστανται παντού. Στη λεκάνη, κάτω από το χείλος, μέσα στο καζανάκι, ακόμη και στις σωληνώσεις. Και εδώ έρχεται το αλάτι. Το χοντρό αλάτι έχει φυσικές αντισηπτικές ιδιότητες. Όταν διαλύεται στο νερό, δημιουργεί ένα αφιλόξενο περιβάλλον για τα βακτήρια. Απορροφά την υγρασία από τις κυταρικές τους μεμβράνες και αναστέλει τον πολλαπλασιασμό τους. Αν τώρα το συνδέσεις και με μαγειρική σόδα, η οποία είναι επίσης εξαιρετικό φυσικό καθαριστικό, τότε μιλάμε για δυναμικό δίδυμο καθαριότητας. Καθαρές τουαλέτες, χωρίς χημικά, χωρίς κόπο. Απορροφητικό υγρασίας και ρουφηγμένο στις μυρωδιές. Γιατί να ρίξεις χοντρό αλάτι στη λεκάνη? Γιατί λειτουργεί σαν φυσικό αφιγραντικό και εξολοθρευτής οσμών. 2 σε 1. Οι τουαλέτες είναι από τους πιο υγρούς χώρους του σπιτιού, ιδανικές για μούχλα, μύκητες και εκείνες τις χαρακτηριστικές πρασινίλες γύρω από τα σιλικόνια. Καθόλου γκλάμ. Το χοντρό αλάτι τραβάει την υγρασία από τον αέρα, μειώνει το φαινόμενο της συμπίκνωσης και προλαβαίνει τους μπελάδες της μούχλας. Πώς το χρησιμοποιούμε? Ρίξε λίγο χοντρό αλάτι κατευθείαν στη λεκάνη. Ή βάλε το σε ανοιχτό μπολάκι πίσω από την τουαλέτα ή κοντά στο καζανάκι. Μέρα με τη μέρα, το αλάτι θα ρουφάει σταδιακά την περιβάλλουσα υγρασία και το καλύτερο, θα απορροφά και τις άσχημες μυρωδιές, είτε προέρχονται από τα σιφόνια, είτε από το δοχείο του καζανακίου. Αν προσθέσεις και λίγες σταγόνες αιθέριο έλαιο, λεβάντας, ευκαλύπτου ή λεμονιού, τότε ο χώρος μετατρέπεται σε σπα τουαλέτας. Υπάρχει και αυτό το vibe πλέον. Δείτε στη συνέχεια 4 συνταγές της γιαγιάς με χοντρό αλάτι για καθαρή τουαλέτα. Πρώτη συνταγή. Ρίξε μια γερή χούφτα χοντρό αλάτι απευθείας μέσα στη λεκάνη. Ειδικά στα σημεία όπου βλέπεις συσσωρεύσεις αλάτων. Άφησε το να δράσει καθ' όλη τη διάρκεια της νύχτας. Το πρωί τρίψε ελαφρά με βούρτσα και τράβηξε το καζανάκι. Το αλάτι θα έχει διασπάσει τα άλατα, απολυμάνει την περιοχή και αφήσει τη λεκάνη πεντακάθαρη χωρίς τοξικότητα. Δεύτερη συνταγή. Ανακάτεψε μισή κούπα χοντρό αλάτι με μισή κούπα μαγειρική σόδα. Ρίξε το απευθείας στη λεκάνη ή και στο δοχείο του καζανακίου. Μετά πρόσθεσε 1 λίτρο ζεστού νερού, όχι βραστό. Άφησε το μείγμα να δράσει για λίγες ώρες, ιδανικά όλη τη νύχτα. Αποτέλεσμα, διαλύονται τα άλατα και οι εναποθέσεις, εξουδετερώνονται βακτήρια και μύκητες, φεύγουν οι άσχημες μυρωδιές από σωληνώσεις και καζανάκι. Χωρίς καυστικά καθαριστικά, χωρίς αναθυμιάσεις, μόνο με ό,τι έχεις στην κουζίνα. Τρίτη συνταγή. Συντήρηση βόθρου με χοντρό αλάτι. Αν το σπίτι σου έχει σηπτικό βόθρο, φρεάτιο
η δεξαμενή λιμάτων, τότε ξέρεις πόσο σημαντικό είναι να προλαμβάνεις τις λάσπες και τα λιπαρά κατάλοιπα που τον φράζουν με τον καιρό. Μία φορά την εβδομάδα ρίξε μια κούφτα χοντρό αλάτι στη λεκάνη. Αμέσως μετά άδειασε ένα μεγάλο κουβά με καυτό νερό. Μην τραβάς το καζανάκι. Αφήνεις το μείγμα να κυλήσει φυσικά και να δράσει. Το αλάτι διαλύει σιγά σιγά τα λίπη και καθαρίζει τις σωληνώσεις. Ενώ η θερμοκρασία βοηθάει να φτάσει μέχρι τη δεξαμενή και να απλωθεί παντού. Με αυτόν τον τρόπο περιορίζονται οι οσμές, προλαμβάνονται φραξίματα και ο βόθρος παραμένει ήσυχος. Τέταρτη συνταγή. Φτιάξε ένα μικρό φυσικό καθαριστικό αρωματικό κόμπο με μόλις 2 υλικά. Η γιαγιά ήξερε πως το μπάνιο, όσο καθαρό κι αν είναι, κρατάει πάντα λίγη παραπάνω ατμόσφαιρα. Οπότε έφτιαχνε ένα μικρό φυσικό καθαριστικό αρωματικό κόμπο με 2 μόλις υλικά. Γέμιζε ένα μικρό μπολ με χοντρό αλάτι. Πρόσθετε μερικές σταγόνες αιθέριου ελαίου, λεβάντα, περγαμόντο, πεϊόδεντρο, τοποθετούσε το μπολάκι σε μια διακριτική γωνία του μπάνιου. Το αποτέλεσμα: το αλάτι τραβά την υγρασία από τον αέρα, απορροφά τις κακές μυρωδιές, αποσωληνώσεις ή υγρασία και με τα έλαια αφήνει ένα απαλό φυσικό άρωμα στον χώρο. Η γιαγιά άλλαζε το αλάτι κάθε 10-15 μέρες για να διατηρεί τη δράση του φρέσκια, όπως και τα πλακάκια της. Αλάτι στη λεκάνη. Το φυσικό μυστικό της οικονομίας και της οικολογίας. Μια οικολογική εναλλακτική αντί των χημικών. Ξέχνα τα δυνατά καθαριστικά με τις έντονες αναθυμιάσεις και τις κόκκινες ετικέτες. Το χοντρό αλάτι είναι 100% φυσικό, χωρίς τοξικά ή επικίνδυνες χημικές ενώσεις. Καθαρίζοντας τις τουαλέτες με αλάτι, αποφεύγεις τα βιομηχανικά απορρυπαντικά που μολύνουν το νερό και επιβαρύνουν τη χλωρίδα και πανίδα των υδάτων. Και όταν το συνδυάσεις με λευκό ξύδι ή μαγειρική σόδα, έχεις ένα απίθανο ντου που διαλύει τα άλατα, εξουδετερώνει μικρόβια και δεν επιβαρύνει τον βόθρο ή τις σωληνώσεις. Οικονομία χωρίς έκπτωση στην καθαριότητα. Το χοντρό αλάτι δεν είναι μόνο φυσικό, είναι και πανεύκολα προσβάσιμο και φθηνό. Δεν χρειάζεται να αγοράζεις ακριβά ειδικά καθαριστικά. Ένα απλό σακουλάκι αλατιού κρατά για μήνες. Θέλει μόνο 1-2 κούφτες κάθε φορά και κάνει ολική επαναφορά καθαριότητας χωρίς κόστος. Γιατί να πληρώνεις ακριβά τοξικά όταν η λύση υπάρχει ήδη στο ντουλάπι σου? Τελικά το αλάτι τα έχει όλα. Καθαρίζει, απολυμμένει, εξουδετερώνει οσμές και το κάνει φυσικά, απλά και με λίγα ευρώ. Αν θέλετε να παραγγείλετε κάποιο από τα προϊόντα που αναφέρονται σε αυτό το βίντεο, θα βρείτε τους σχετικούς συνδέσμους από κάτω. Και επειδή στο κανάλι μας υπάρχουν και άλλα βίντεο σχετικά με το θέμα που μόλις ασχοληθήκαμε, σας προτείνω να δείτε μερικά. Οι σύνδεσμοί τους βρίσκονται από κάτω στην περιγραφή.